Γεια σας κύριες και κύριοι, είμαι ο Κούκι και σήμερα θα σας πω τι ακριβώς θα κάνω με αυτό το κανάλι. Αλλά μισό λεπτό, επειδή θέλω να πάω τουαλέτα. Τώρα που γύρισα λοιπόν από την τουαλέτα, θα σας πω τι ακριβώς θα κάνω με αυτό το κανάλι. Λοιπόν, θα κάνω διάφορες κριτικές και διάφορο gaming, π.χ. Minecraft, LOL, και τι άλλο θέλετε. Και κριτικές παιχνιδιών, όπως τώρα τι να σας πω, GTA, Call of Duty, Battlefield, Saints Row the Third, The Last of Us και ό,τι άλλο θέλετε. Ghost όταν βγει, εντάξει. Saints Row IV όταν βγει και αυτό. Αλλά μην βάλετε, επειδή έχω PlayStation 3, αγόρασα το PlayStation Plus σήμερα και κατέβαζα το για 90 ημέρες το PlayStation Plus και κατέβαζα τώρα το γαμίσου! Ωραία. Και κατέβαζα το Battlefield 3 και κάνει 15 ώρες και γι' αυτό το λόγο είπα να κάνω αυτό το κανάλι. Λοιπόν, gaming, ελληνικό commentary, κάντε subscribe για βούβουλα βίντεο, πείτε μου τι άλλο, τι στην πουτσα άλλο θέλετε. Κάντε comment, like, subscribe για πιο πολλά βίντεο και πιο πολλές βλακίες. Γαμί τη σύνδεσή μου βλέπετε εδώ. Αυτά! Yeah!